Για πάμε λίγο για από εδώ. Έχουμε την επιστροφή του άξ1, του φιλικού άξ1, ύστερα από ελαφρύ μερεμέτρηση. Θα πάμε να περάσουμε εδώ να ράξουμε. Θα σας πω τι έχω κάνει. Καλύτερο μηχανάκι, ρε. Με 30 πίεση στα λάστιχα όμως κοπανάει τρομακτικά και να σκορπίσει. Πάμε από κάτω. Είμαστε στον ημιτό, λίγο πιο πάνω από το στρατόπεδο το Σακέτα. Έχω βάλει ασφάλτη, δεν έχει πιέσει, κοπανάει και δεν σταματάει κιόλας. Όχι σταματάει, εντάξει, το φρένο θέλει σηκώμα. Εμείς πάμε προς τα έξω, γνωστό σημείο βόλτας και για λίγο ετουράκι, χαλαρό. Εντάξει, έχει κόσμο, Κυριακή είναι. Λοιπόν, πάμε να κρυφτούμε από εδώ να δω ένα πιστάκι. Έτσι μας έρθει κανένας εντουράς μες στη μούρη. Να κλάψουμε. Τα μελίσια. Μελίσια και χεσόχαρτα. Αυτή η μάστιγα με τα χεσόχαρτα σε αστικά άλυση και βουνά με κυνηγάει. Δεν ξέρετε ότι είχα γυρίσει ολόκληρο review για το CRF με τον Πέτρο, το Street Carver, και συνειδητοποίησα στο edit μετά ότι ήταν γεμάτο κουράδες από πίσω και χρυσόχαρτα και το έκανα scrap όλο όπως ήταν, διαγραφή, delete. Τσαντίστηκα. Λοιπόν, ας σβήσουμε εδώ και ας ελπίσουμε να πάρει, γιατί ενώ το μάζεψα το μηχανάκι, γράφω. Έχει κάποια ψηλοπράγματα τα οποία θέλουν φτιάξιμο. Νούμερο 1, είχα φτιάξει το κοντέρ γιατί είχε κουρέψει το γρανάζι κάτω, μου το ξανακούρεψε τώρα. Ήταν βέβαια AliExpress, δεν ήταν το original. Και θέλω να το λύσω, να δω αν όντως είναι το γρανάζι και δεν κολλάει εδώ κοχλίας που έχει, το, πώς λέγεται, σκουλικοειδές, το οποίο και αυτό είχε κολλήσει και το καθάρισα full και γράσαρα κτλ. Η μία δουλειά λοιπόν το κοντέρ, η άλλη λίγο διακόπτηση της μίζας εκεί που δεν κάνει επαφή, μου το έχει ξανακάνει, αλλά τώρα το άνοιξα για να λαδώσω λίγο ντίζες και μου το έκανε. Εδώ έχουμε διαρροή, για να δω, θα βγάλουμε γάντι. Όχι, έτσι είναι καθαριστικό. Λοιπόν, βάλαμε και δυνατά φώτα. Αυτά είναι ψήρες εδώ, δεν ξέρω αν φαίνονται. Ψήρες LED. Very nice. Και έχει και όλες τις σκάλες πλέον και τη μεγάλη. Δεν μπορώ να πω ότι φωτίζουνε. Σε πολύ σκοτάδι βλέπεις, αλλά τουλάχιστον σε βλέπουν όλοι πλέον. Δηλαδή είναι πολύ δυνατές. Μόνο οι ψήρες, ας πούμε, κάνουν τρομερή δουλειά. Λοιπόν, τι άλλο κάναμε τώρα αυτές τις μέρες? 10 μέρες το μάζευα. Πίσω με τα κολοσυνεμπλοκ, αυτό η δουλειά είχαν κλάσει τελείως. Και θα σας πω ότι ξέρω για τα συνεμπλοκ, σε φάση να το κάνεις μόνος, όχι να πας μηχανουργείο και τέτοια. Αυτή τη στιγμή τα συνεμπλοκ μέσα είναι 3 τα οποία έχουν ήδη πάρει τζόγο και ένα που δεν υπάρχει καθόλου. Αλλά τι γίνεται, σε όλα αυτά έχω βάλει παρμπριζόκολλα. Και είναι ένα τεστ τώρα, γιατί μου αντέξαν τα προηγούμενα κάμποσο, να δω πόσο θα κρατήσουν και αυτά. Και για την ώρα φαίνεται καλά. Έχω κάνει 200 χιλιόμετρα, ξέρω εγώ. Δεν το πολύ πλακώνω. Ωραία. Είναι τεστ. Μετά από αυτό θα πάμε στα συνεμπλοκ του Land Cruiser που έχετε δει πολύ. Στα οποία την προηγούμενη φορά, εκεί που δεν έχει καθόλου τώρα συνεμπλοκ, ας πούμε, έβαλα μόνο παρμπριζόκολλα για τον αποστάτη. Είχα βάλει του Land Cruiser, αλλά τέλος πάντων δεν είχε μπει καλά. Έχει κάτι μετρήσει. Θα το εξηγήσω όταν είναι να τα βάλω. Αν τα βάλω, πώς πρέπει να μπει, να σφινωτώ ωραία. Και ουσιαστικά το γρανάζι μου πήγαινε έτσι. Στον δρόμο αντί να πηγαίνει ευθεία, πήγαινε έτσι, ξέρω εγώ, και τα κούρεψε όλα μέσα. Οπότε συνεμπλοκ, αλυσιδογράναζα. Εδώ που έχει λίγο λαδάκι είναι από τις ντίζες, ναι, ωραία. Τι άλλο έφτιαξα? Τα φώτα είπαμε. Υποφρένα ήμασταν εντάξει, λαδιά φίλτρα ok. Αυτό εδώ είναι AliExpress. Καλό είναι. Ναι, έκανα και μια πατέντα για το φίλτρο αέρα. Εδώ πέρα, αυτό γράφει το Twinner. Είχε μπουκώσει το χάρτινο, το οποίο είχε 10 ευρώ ημιτασιόν. Και λέω γιατί να δώσω 10 ευρώ, θα δώσω 6,5. Πήρα ένα φίλο σφουγγάρι Twinner από τον Τασούλη.
Και το κόψα εκεί, το σφήνωσα. Είναι λίγο περίεργο το CRF, το έκανα πιο εύκολα. Και το έβαλα μέσα εδώ πως θα αντέξει. Τώρα θέλω να ανοίξω το καπάκι. Μπορώ να το ανοίξω και τώρα, ας πούμε. Για να δω αν το έχει ρουφήξει μέσα, αν έχει κάτσει καλά. Γιατί μην μου το ρουφήξει μέσα και ρουφάει αέρα το πλάι. Το μηχανάκι πάει καλύτερα βέβαια. Τέλος πάντων, αυτό που λέτε. Και μόλις το είχα έτοιμο, έσυξα και το νόμιζα ότι μου είχε κλωτσίσει και ένα ρουλεμάν επίσης στο μοχλικό. Σας δείξω που είναι. Εδώ πέρα κάτω, το τελευταίο το που πιάνει πάνω η βίδα. Μου είχε ψιλοκλωτσίσει η βίδα αυτή, είχε σπήρωμα ακόμα. Αλλά όταν το κούναγα το ψαλίδι, αυτό κουνιότανε και θεωρούσα ότι έχει κλωτσίσει το ρουλεμάν αυτό εκεί κάτω. Τελικά έχει κλωτσίσει το ρουλεμάν. Είχε απλά λασκάρι εδώ, δεν είχα βιδώσει καλά εγώ το δίχαλο κάτω που είναι ρυθμιζόμενο και το κάνει συν 5 χιλιοστά ύψος. Με αποτέλεσμα αυτό να πέσει πάνω στο σπήρωμα το δίχαλο και ευτυχώς που δεν μου το διάλυσε. Αλλά σε γενικές γραμμές το Axe είπαμε. Πρώτη μου αγάπη και παντοτινή. Αγαπημένο μηχανάκι. Το έχω κάνει GG. Η πιο παρατηρητική, έχετε παρατηρήσει και μια μεγάλη αλλαγή τελευταία. Αυτό εδώ δεν υπήρχε το αυτοκόλλητο. Γιατί άλλαξα ντεπόζιτο. Πονεμένη ιστορία τώρα αυτή. Μόλις το είχα έτοιμο τώρα πριν κάτι μέρες. Φυσάει ο αέρας. Μου πέφτει τη μεριά του stand πάνω σε μια κολόνα. Τσουλάει λίγο και σκάει με το ντεπόζιτο πάνω σε κάτι κολονάκια. Και μου έκανε ένα βαθούλωμα εδώ, έβαζα το χέρι μέσα. Και δεν θα το πείραζα, αλλά τρελάθηκα γιατί μόλις το είχα ετοιμάσει, το είχα κουτί ρε παιδί μου, το μερεμετούσα 10 μέρες. Και τι έκανα, πήγα και βρήκα άλλο ντεπόζιτο, το οποίο είναι σε άριστη κατάσταση, μπορώ να πω. Σε πόσο, 60 ευρώ το πήρα. Με το ρουμπινέτο μαζί. Γι' αυτό, άμα δείτε, έχει άλλο χρώμα. Είναι πιο φρέσκο χρώμα αυτό, ενώ αυτά είναι πιο μαύρα τον ήλιο. Δηλαδή το ντεπόζιτο είναι όπως είναι τα πλαϊνά. Αλλά εντάξει, η δουλειά έγινε. Βασικά για να βγάλουμε λίγο το καπάκι, να δούμε τι γίνεται με το φίλτρο τώρα, περίεργεια. Για να δούμε το φιλτράκι σε τι φάση είναι. Είναι μπόμπα. Είναι μπόμπα, αυτό έχω να πω. Λοιπόν, βλέπετε έχω κάνει αυτό εδώ, είναι σφουγγάρι του Inner. Το κόβεις λίγο, ξυρίζει βασικά όλο το χαρτόνι, το παλιό φίλτρο. Μπορεί να το κάνεις σε οποιοδήποτε φίλτρο, αυτό είναι καλή μόντα. Ξυρίζεις όλο το χαρτόνι όσο μπορείς. Και τι κάνεις μετά, το μετράς και το κόβεις λίγο μεγαλύτερο το σφουγγάρι, ώστε να σφινώνει. Εγώ τώρα το κόψα μεγαλύτερο, μέχρι ένα όριο, όλα δίλα. Έβαλα και γράσο γύρω-γύρω για να ασφαλίσει. Και εδώ, επειδή για κάποιο λόγο τα aftermarket φίλτρα δεν ευθυγραμμίζουν εδώ με τη βίδα, ο αέρας έρχεται έτσι και μπαίνει εδώ. Και όντως είναι GG, δεν το έχει ρουφήξει τελείως μέσα. Έχω βάλει δύο σιδεράκια από πίσω, τα οποία εδώ επειδή είναι πολύ στενό, ψιλοέσμπρωξα έτσι. Εντάξει, έκανε λίγο δύο αυλάκια και μπήκε. Επίσης εδώ έχει μια τρυπούλα, η οποία κανονικά στα OM φίλτρα, τα οποία δεν υπάρχουν, τα μαμά φίλτρα, έχει ένα σφουγγαράκι μικρό. Και εδώ πέρα δεν έχει. Και οπότε αν παίρνετε aftermarket φίλτρο στο Axe, όσοι έχετε σε NX, ταπώσετε αυτό εδώ, δεν χρειάζεται. Γιατί ρουφάει μέσα σκόνες. Να, έχει ήδη residue εδώ. GG το φίλτρο, ωραία. Χαίρομαι. Η μόντα έπιασε και πάει και πιο ελεύθερα λίγο σχέση με το χάρτινο. Έχει πιο καλή απόκριση. Αλλά εντάξει, το μηχανάκι γενικά είναι κομπλέ. Οι δουλειές τώρα που έχουν μείνει είναι. Ναι, μεν το μαζεύω γιατί είναι το καθημερινό μου. Αν και τελευταία χρησιμοποιώ και το Tiger εξίσου πολύ. Αλλά μου αρέσει να τα έχω όλα τα μηχανάκια μου GG, ρε παιδί μου. Να είναι λειτουργικά άριστα. Αυτό τώρα με το γρανάζι ήταν όριο να φύγουν όλα από εκεί μέσα. Δεν είχε πυράκια το γρανάζι. Είχαν σπάσει τα πυράκια, 4 πυράκια έχει. Λοιπόν, και θεωρώ ότι τώρα είναι κατά το ίμιση. Εμφανισιακά δεν έχει κάτι, αλλά κατά το ίμιση είναι φτιαγμένο γιατί έχουμε κοντέρ. Θα βάλουμε κάτι φλάς καινούργια που θα έρθουν. Μπριζάκι έχω και αυτά. Ίσως βάλω και προβολάκια, ίσως. Και μετά πάμε σε πιο σοβαρά, τα οποία θα πρέπει να τσεκάρω βαλβίδες και μάλλον θέλει και να αλλάξουμε και καδένα και τεντοτήρα. Ο τεντοτήρας τώρα είναι εδώ. Για να βγει, θεωρητικά πρέπει να βγει εξάτμιση. Το manual έτσι λέει. Τώρα να στριμώξω χέρι μπορώ να το κάνω και από εδώ, αλλά δεν νομίζω. Και για να αλλάξει την καδένα πρέπει να βγάλεις το συμπλέκτη και όλα αυτά. Δεν είναι δύσκολη δουλειά, απλά είναι πολύ χρονοβόρα. Να δούμε και βαλβίδες τι παίζει. Ωραία, κομπλέ. Ανεβάσω και λίγο το φρένο επί τη ευκαιρία τώρα που το θυμήθηκα. Για να δούμε εδώ, ναι, έχει λίγο σκουρίτσα εδώ. Γενικά ό,τι σκουρίτσα έχει αυτό το μηχανάκι, να ξέρετε, έγινε από τα αλάτια που έριξε ο Κούλης πέρυσι στον περιφερειακό εδώ. Δηλαδή τραγική περίπτωση. Και εδώ όλα έτοιμα πλαστικά. GG. Οπότε σοβαρές δουλειές είναι μοτερικές που έχουν μείνει, οι οποίες δεν είναι και άμεσες, δηλαδή δεν ακούγεται καδένα και τέτοια, αλλά καλό θα ήταν να τις μαζέψω. Έτσι λοιπόν, ένα
Θα βάλουμε τα φωτάκια γιατί οι ψήρες μου αρέσουν πολύ. Ένα μικρό update με το super μηχανάκι, το καλύτερο μηχανάκι ever, από τα καλύτερα, Japan, all the way, Honda Axe 1. Θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο.